Καλό απόγευμα, κύριε Χατζηκωνσταντίνου. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας. Και με πολύ ενδιαφέρον θα ακούσουμε τα όσα έχετε να μας πείτε για το επιστημονικό πρόγραμμα TEFRA. Ο τίτλος του φανερώνει αρκετά πράγματα, ίσως, και άλλα που ίσως δεν μπορούμε να φανταστούμε. Μιλήστε μας γι' αυτό και για την καύση των νεκρών, γιατί ένα κομμάτι του προγράμματος είναι αυτό, έτσι δεν είναι? Ναι, ακριβώς. Όπως λέει και το ίδιο το όνομα του προγράμματος, το οποίο στην ουσία είναι μια στιμογραφία των ερωτημάτων με τα οποία ασχολούμαστε στο πρόγραμμα. TEFRA λοιπόν, καθώς βασικό αντικείμενο της μελέτης του συγκεκριμένου προγράμματος είναι η μελέτη της ταφικής πρακτικής της καύσης των νεκρών από την αρχαιότητα, από την προϊστορία μέχρι σήμερα. Στην ουσία αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να κατανοήσουμε τον τρόπο με τον οποίο οι κοινωνίες του παρελθόντος αξιοποιούσαν στην ουσία την φωτιά όσον αφορά τη μεταχείριση των νεκρών. Και να μπορούμε ως αρχαιολόγοι και ως μελετητές του παρελθόντος να καταλάβουμε και να ανακαλύψουμε περισσότερες λεπτομέρειες σε σχέση με το πώς η φωτιά χρησιμοποιούνταν στο παρελθόν σε περίπλοκες δραστηριότητες όπως αυτή της καύσης των νεκρών. Ναι. Τι γνωρίζουμε εμείς σήμερα, κύριε Χατζηκωνσταντίνου, από τα ευρήματα διεθνώς που έχουν να κάνουν βέβαια με το θέμα της καύσης? Ποιες είναι οι γνώσεις μας, οι γνώσεις σας των αρχαιολόγων, των ερευνητών για αυτό το θέμα? Οι γνώσεις μας ως αρχαιολόγοι που είμαστε ξεκινούν από το ανασκαφικό πεδίο, από εκεί δηλαδή όπου αποκαλύπτονται όλα τα αρχαιολογικά δεδομένα, τις ανασκαφές με λίγα λόγια, όπου είναι αρκετά συχνό έβριμα και στην Ελλάδα αλλά και σε άλλες χώρες να ανακαλύπτουμε και να αποκαλύπτουμε ανθρώπινα οστά, ανθρώπινα κατάλοιπα. Ναι. Ωστόσο, τα καμένα οστά είναι κάτι αρκετά δύσκολο στην ανάλυση, καθώς όπως φαντάζεστε δεν είναι σε πολύ καλή διατήρηση. Mm. Αλλά παρόλα αυτά αυτό που αξίζει να επισημάνουμε είναι ότι δεν είναι οι στάχτες που έχουμε σήμερα στο μυαλό μας. Δηλαδή είναι οστά τα οποία είναι σε ένα αξιοπρεπές μέγεθος και τα οποία μας προσφέρουν πολύτιμες πληροφορίες, οι οποίες σχετίζονται με το φύλο, δηλαδή το αν ήταν άντρας ή γυναίκα, ο νεκρός, η ηλικία θανάτου, ενδεχομένως κάποιες παθολογικές ασθένειες που μπορεί να κατά τη διάρκεια της ζωής του και άλλα στοιχεία που σχετίζονται με την μεταχείριση της φωτιάς. Ναι, επειδή συνήθως λέμε ότι η φωτιά... πράγματα που επειδή πέρασε από πάνω τους η φωτιά, ίσως κάποιες πινακίδες παραδείγματος χάριν, πύλινες που κάηκαν και σώθηκαν διαφορετικά θα είχαν χαθεί. Συνήθως όμως έχουμε συνδέσει τη φωτιά έτσι με μια ολική καταστροφή. Όχι όμως, δηλαδή μας αφήνει στοιχεία από το πέρασμά της. Πολύ ωραίο το ερώτημά σας. Συνήθως η φωτιά, σωστά, έχει συνδεθεί ως μια καταστρεπτική πρακτική, η οποία στην ουσία διαλύει όλες τις πληροφορίες. Ωστόσο, στην αρχαιολογία ισχύει κάπως το αντίθετο τις περισσότερες φορές. Τα οργά κατάλοιπα, όπως για παράδειγμα τα αρχαιοβοτανικά, δηλαδή τα φυτά με τα οποία καταναλώναν στο παρελθόν, ή τα ανθρώπινα οστά, οι πληροφορίες οι οποίες αποτυπώνονται σε αυτά τα υλικά όταν καίγονται είναι πολύ περισσότερες από αυτές σε περίπτωση που δεν καούν. Δηλαδή διατηρούνται σε καλύτερη κατάσταση, όπως λέμε με όρους αρχαιολογικούς. Ναι. Οπότε στην ουσία, ενώ ο σκοπός ο δικός τους στην αρχαιότητα μπορεί να ήταν μεν καταστρεπτικός, στις μέρες μας ωστόσο αυτό είναι ένα εργαλείο το οποίο μας δίνει την ευκαιρία να αποκρυπτογραφήσουμε τα στοιχεία της εποχής εκείνης. Mm-hmm. Αλλά παρόλα αυτά, αυτό που αξίζει να επισημάνω είναι ότι τα υλικά αυτά τα οποία έχουν έρθει σε επαφή με τη φωτιά, οτιδήποτε και αν είναι αυτό, από οστά, κεραμική, μεταλλικά αντικείμενα, έχουν πολύ μεγάλη δυσκολία στη μελέτη, γιατί είναι πολύ αλλοιωμένα, δεν είναι δηλαδή σε πολύ καλή κατάσταση. Αλλά παρόλα αυτά, με την εμπειρία και την ανασκαφική και την εργαστηριακή επίσης προσπάθεια, βγαίνουν ενδιαφέροντα συμπεράσματα. Ήταν μια συνήθις πρακτική αυτή, έτσι δεν είναι, στην αρχαιότητα, η καύση των νεκρών. Η καύση των νεκρών είναι η αλήθεια πως είναι μια παρεξηγημένη πρακτική. Ακόμα και σήμερα δηλαδή δεν είναι αρκετά διαδεδομένη. Το λέω ακριβώς σε σήμερα δηλαδή που είναι ακόμα λιγότερο. Ωστόσο, ναι.
Ωστόσο, έχει ενδιαφέρον πως ειδικά στον ελλαδικό χώρο έχουμε παραδείγματα τα οποία πηγαίνουν πολύ πίσω στον χρόνο. Συγκεκριμένα έχουμε την πρακτική της καύσης ήδη από τη μεσολυθική εποχή, δηλαδή την 7η χιλιετία π.Χ. Στο σπήλαιο Φράχτη στην Αργολίδα, όπου έχουμε καμένα κατάλοιπα ανθρώπινα. Και από εκεί και πέρα βλέπουμε αρκετά παραδείγματα στη Βόρεια Ελλάδα, στην Νεολυθική Μακεδονία και στην Νεολυθική Θεσσαλία, σε θέσεις όπως η Πλατιά Μαγούλα Ζάρκου, η Σουφλή Μαγούλα, θέσεις οι οποίες δεν είναι πολύ γνωστές στο ευρύ κοινό, να έχουν καμένα οστά και να δίνουν πληροφορίες οι οποίες είναι από τις σημαντικότερες που έχουμε στην αρχαιολογία σήμερα. Και μάλιστα μας καθιστούν και από τις λίγες χώρες που έχουμε τέτοια παραδείγματα. Δηλαδή στην Ελλάδα έχουμε από τις λίγες περιπτώσεις που έχουμε τόσο αρχαίες καύσεις και τόσο καλή γνώση της φωτιάς. Γιατί η καύση σχετίζεται περισσότερο με την τεχνογνωσία παρά με την πρακτική, σκεφτείτε. Γιατί η φωτιά είναι κάτι το οποίο είναι αρκετά δύσκολο στο να ελεγχθεί. Σωστά. Από την Κρήτη έχουμε κάτι, κάποιο στοιχείο ίσως? Εννοείται, εννοείται. Η Κρήτη είναι αρχαιολογικός θησαυρός ούτως ή άλλως, οπότε εννοείται και ότι η πρακτική της καύσης είναι ιδιαίτερα σημαντική και στο νησί της Κρήτης. Ωστόσο, καθυστερεί λιγάκι σε σχέση με τη Βόρεια Ελλάδα η υιοθέτηση αυτής της πρακτικής, αλλά υιοθετείται συστηματικά, όχι συστηματικά για να είμαι ειλικρινής, αλλά υιοθετείται σε αρκετά αξιοπρεπή βαθμό κατά την περίοδο, δηλαδή κατά την περίοδο πριν την εμφάνιση των μεγάλων ανακτόρων, την 3η χιλιετία π.Χ., στα νεκροταφεία της Μεσαράς και των Αστερουσίων, στους θολωτούς στάθους τους γνωστούς της περιοχής εδώ. Με αξιοσημείωτα παραδείγματα εννοείται το νεκροταφείο της Κουμάθας, το οποίο αποτελεί και το αντικείμενο της μελέτης μας τα τελευταία χρόνια, αλλά και παραδείγματα από το Καμιλάρι και το Κρήτη Λιβάρι Σκιάδη. Θολωτικά με καμένα κατάλοιπα και μεγάλες θερμοκρασίες καύσης. Θα θέλατε να μας πείτε έτσι δύο στοιχεία για την Κουμάσα? Θα γίνει και μία ξενάγηση βέβαια στο πλαίσιο του πειράματος, για να περάσουμε αμέσως μετά στο πείραμα. Αν θα μπορούσατε να μας πείτε, για τους φίλους που μας ακούν, κύριε Χατζηκωνσταντίνου, γιατί επελέγει ο συγκεκριμένος χώρος, ο αρχαιολογικός χώρος εκεί? Ο αρχαιολογικός χώρος της Κουμάσας είναι μια περίπτωση μελέτης η οποία τα τελευταία χρόνια έχει συγκεντρώσει αρκετούς επιστήμονες από την Ελλάδα και το εξωτερικό. Είναι μια ανασκαφή η οποία έχει συνεχιστεί μετά από 100 χρόνια από τον κύριο Διαμαντή Παναγιωτόπουλο, ο οποίος είναι ο καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Χαϊδελβέργης και ο οποίος δραστηριοποιείται τα τελευταία χρόνια με μεγάλα στην ανάδειξη και στην ανασκαφή και την ανάδειξη του αρχαιολογικού χώρου. Και ως μέλος αυτής της ομάδας, μελετώντας τα ανθρώπινα κατάλοιπα υπό την επίβλεψη της κυρίας Σέβης Τριανταφύλου, καθηγήτης ιστορίας στο Τέλειο Πανεπιστήμιο, επιλέξαμε στο πλαίσιο της συγκεκριμένης εκδήλωσης που θα κάνουμε στο Σοκαρά να κάνουμε και μία μικρή ξενάγηση στον αρχαιολογικό χώρο της Κουμάσας για τον κόσμο που θα έρθει, ως μια καλή ευκαιρία γνωριμίας με το χώρο, γιατί ξέρουμε ότι είναι δύσβατη περιοχή, ότι ο κόσμος από το Ηράκλειο ενδεχομένως μπορεί να την έχει ακουστά, αλλά να μην έχει τύχει να έρθει. Δεν είναι ανοιχτός ακόμα ο χώρος επισκέψιμος για το ευρύ κοινό, αλλά θα είναι μια καλή ευκαιρία με τον ίδιο τον ανασκαφέα να ακούσουν πληροφορίες και ενδεχομένως να ρωτήσουν οτιδήποτε θέλουν σε σχέση με όλα αυτά τα ζητήματα. Μάλιστα. Και με αφορμή και όλα τώρα αυτήν την δράση, να θυμίσω και στους ακροατές που ακούν την εκπομπή σας. Σε λίγο καιρό θα ανοίξει και το νέο μουσείο εδώ στη Μεσαρά, το Αρχαιολογικό Μουσείο Μεσαρά, το οποίο ετοιμάζεται αρκετά χρόνια και εσείως πρόκειται να ανοίξει τις πύλες του το επόμενο διάστημα για να φιλοξενήσει όλο αυτό τον πολύτιμο θησαυρό της περιοχής της Μεσαράς και των Αστερουσίων. Ναι, είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό. Εμείς για την ιστορία λέμε ότι πρέπει να έχει περάσει ένας αιώνας από όταν άρχισε να ανασκάπτεται ο χώρος εκεί, από τον Στέφανο Ξανθουδίδη, έτσι για την ιστορία ακριβώς, που αναφέρουμε, τον σπουδαίο. Καλή την συμβολή του. Ακριβώς. Τι πρόκειται, είναι ένα μινωικό, χώρος μινωικός και αυτός. Η Κουμάσα, έτσι. Η Κουμάσα, ακριβώς. Ναι. Τι θα γίνει λοιπόν και στο το Σοκαρά, είπαμε επιλέξατε το Σοκαρά, την περιοχή εκεί.
Τι πρόκειται να γίνει αυτό το διήμερο, κύριε Χατζηκωνσταντίνου? Λοιπόν, το διήμερο το συγκεκριμένο θα αποτελέσει μια ευκαιρία συνάντησης αρκετά πρωτοφανούς, δηλαδή κάτι το οποίο δεν έχει ξαναγίνει ούτε στην Κρήτη αλλά ούτε στην Ελλάδα σε τόσο μεγάλη κλίμακα. Mm-hmm. Μιλούμε για ένα διήμερο πειραματικών δραστηριοτήτων με έμφαση στην αρχαιολογία και στο πώς μπορούμε στην ουσία να ελέγξουμε σήμερα πρακτικές του παρελθόντος. Αυτό ορίζεται ως πειραματική αρχαιολογία και θα προσπαθεί τα λόγια, για να μην κουράζουμε πολλές λεπτομέρειες, να χτίσουμε και να ανασυστήσουμε μια ταφική πυρά με βάση όλες τις μαρτυρίες που ενδεχομένως έχουμε από τα κατάλοιπα του παρελθόντος, και θα μιμηθούμε όλη τη διαδικασία της κάψης, της αποτέφρωσης ενός νεκρού καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Οπότε στην ουσία θα κατασκευάσουμε μια ταφική πυρά με τα ξύλα τα οποία έχουμε συλλέξει, και στην κορυφή θα κάψουμε ένα γουρούνι το οποίο έχει δωρηθεί από ντόπιους κτηνοτρόφους και το οποίο έχει πεθάνει από φυσικά αίτια, οπότε δεν θα χρησιμοποιήσουμε κάποιο ζώο για πειραματικές δραστηριότητες. Επιλέγουμε το γουρούνι γιατί είναι το ζώο το οποίο είναι πιο κοντά στον άνθρωπο όσον αφορά τη διατροφή του, τη σύστασή του, την κατανομή του βάρους του, και χρησιμοποιείται και ευρέως και σε αντίστοιχες δραστηριότητες στο εξωτερικό. Mm-hmm. Και στόχος αυτών των πειραμάτων είναι να δούμε κατά πόσο, ποιες είναι οι αλλαγές οι οποίες υφίστανται το ανθρώπινο σώμα κατά την κάψη, πόση διάρκεια χρειάζεται για να καταστραφεί εντελώς το σώμα, πώς είναι το σώμα αυτό όταν καίγεται εντελώς, πώς μοιάζει μια πυρά όταν γίνεται σε έναν εξωτερικό χώρο, τι καύσιμη ύλη χρειαζόμαστε, πόση τεχνογνωσία, σε τι θερμοκρασίες θα φτάσουμε. Και επίσης στην ίδια πυρά θα έχουμε και αντικείμενα τα οποία έχουν κατασκευαστεί από πυλό, πυλινακία, κατάλοιπα, για να δούμε γενικότερα τις αλλοιώσεις της φωτιάς σε όλα αυτά τα υλικά τα οποία θα τοποθετηθούν στην πυρά. Ναι. Ίσως σε κάποιους να ακούγεται λίγο, ξέρετε, λίγο περίεργο, ναι, όλο αυτό, κύριε Χατζηκωνσταντίνου, και εξαιτίας της φύσεως της κάψης υπάρχουν άνθρωποι και στο σήμερα που ίσως όλο ένα και περισσότεροι αποφασίζουν αυτόν τον τρόπο, δηλαδή το σώμα τους να καεί μετά θάνατον. Μάλιστα και εδώ στο Ηράκλειο σχεδιάζεται ένα αποτεφρωτήριο να κατασκευαστεί. Εξαρτάται από τον καθένα φυσικά πώς θέλει να διατεθεί το σώμα του μετά το θάνατό του. Αυτό είναι μια ελευθερία που του παρέχεται, απαραβίαστη ελευθερία αυτή. Μας ξενίζει εμάς για ποιους λόγους? Είναι μακριά, λόγω της ορθόδοξης πίστης μας, για τους ορθόδοξους δηλαδή, ότι πρέπει να ταφεί, ότι το σώμα πρέπει να επιστρέψει στη γη, να ταφεί. Αυτό που έχουμε μάθει, τι μας ξενίζει? Η αλήθεια είναι πως η μελέτη των ταφικών πρακτικών, δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο μια κοινωνία μεταχειρίζεται τους νεκρούς της, είναι από τα σημαντικότερα στοιχεία μιας οργανωμένης κοινότητας. Οπότε, να κλείσουμε μέσα από αυτό το κεφάλαιο που δυστυχώς υπάρχει στη ζωή μας, ναι, οι νεκροί και ο τρόπος με τον οποίο διαχειριζόμαστε τους νεκρούς, μας πληροφορεί με πολλές πληροφορίες για τον τρόπο με τον οποίο είναι δομημένη η κοινωνία μας. Τώρα, η αλήθεια είναι πως σήμερα το κομμάτι της μεταχείρισης των νεκρών είναι ένα κομμάτι το οποίο αρχικά, όπως είπατε και εσείς πολύ σωστά στην αρχή, μας ξενίζει και μας φοβίζει, και επίσης ορίζεται και καθορίζεται κυρίως από θρησκευτικούς κανόνες. Στην αρχαιότητα και κυρίως στην προϊστορία, χωρίς να θέλω να τρομάξω, ας πούμε, το κοινό και να πω κάτι παράξενο, φαίνεται πως η διαχείριση του νεκρού σώματος και γενικότερα η επαφή με τους νεκρούς ήταν πολύ πιο έντονη από αυτό που έχουμε εμείς σήμερα στο μυαλό μας. Τι θέλω να πω με αυτό? Ήταν κομμάτι της καθημερινότητάς τους, και ο τρόπος με τον οποίο επέλεγαν να διαχειριστούν τα νεκρά σώματα ήταν ιδιαίτερα περίπλοκος. Δεν είχαμε τον τρόπο που έχουμε σήμερα ταφείς. Έχουμε πολλά παραδείγματα που έχουμε συλλογικούς τάφους με πολλά άτομα μέσα, με άτομα τα οποία μπαίνανε και βγαίνανε για να προσθέτουν καινούριους και καινούριους ξανά και ξανά. Οπότε όλο αυτό μας δείχνει μια διαφορετική μεταχείριση. Και αυτό που αξίζει να επισημάνω είναι ότι στην αρχαιότητα, κατά την προϊστορική περίοδο κυρίως, όλο αυτό το κομμάτι της μεταχείρισης δεν
ορίζεται από θρησκευτικούς κανόνες, ορίζεται από κοινωνικούς κανόνες, δηλαδή κυρίως από το όριο της οικογένειας το οποίο θέλουμε να μεταχειριστούμε, σε ποια θέση ανήκει ιεραρχικά και γενικότερα κανόνες οι οποίες στηρίζονται στην κοινωνική δομή μιας κοινωνίας και όχι σε θρησκευτικούς κανόνες. Οπότε θεωρώ η γνώμη προσωπική μου είναι ότι σήμερα απλά δεν γνωρίζουμε πολλά για την καύση και ότι ως πρακτική, αν το συγκρίνουμε για παράδειγμα με τον ενταφιασμό, είναι πολύ πιο ήπια η καταστροφή η οποία υφίσταται το ανθρώπινο σώμα. Χωρίς να συγκριτικά οι δύο τρόποι, η φωτιά είναι μεν καταστρεπτική, αλλά σκεφτείτε ότι δημιουργεί και ένα οπτικό θέαμα το οποίο είναι αρκετά εντυπωσιακό με τη φωτιά και τη φλόγα, ενώ ο ενταφιασμός δημιουργεί μια σειρά από δραστηριότητες ταχονομικές οι οποίες υφίστανται το σώμα καταστρεπτικές, τις οποίες δεν τις βλέπουμε γιατί είναι κάτω από το έδαφος. Αλλά ως τρόπος ταφής η καύση είναι πολύ πιο μη βάναυση σε σχέση με τον ενταφιασμό. Χωρίς να μπω σε ναι, νομίζω λίγο πολύ όλοι καταλαβαίνουμε. Καταλαβαίνετε, ναι. Ναι, έχουν επιβιώσει βέβαια να πούμε και ανάλογα με την περιοχή, δηλαδή όσον αφορά τον ενταφιασμό, μέσω της λαογραφίας μας, έτσι, πώς να πούμε, έθιμα, ταφικά έθιμα, στάδια αποχαιρετισμού των, των ζωντανών προς το νεκρό. Ίσως και αυτό μας κάνει, μας συνδέει περισσότερο. Σίγουρα, γιατί στην ουσία, ειδικά στα μεγάλα αστικά κέντρα, πλέον ο τρόπος με τον οποίο μεταχειρίζεται το ανθρώπινο σώμα μετά το θάνατό του είναι καθαρά γραφειοκρατικός. Δεν έχουμε καμία επαφή με ένα νεκρό, δεν θέλουμε, μας φοβίζει, το θεωρούμε κάτι εντελώς ξένο. Εντάξει, σε μικρά χωριά έχει παραμείνει ο παραδοσιακός τρόπος με αυτό που λέτε, τα εθιμοτυπικά, το μνημόσυνο, το μυρολόι. Αλλά εξαρτάται και από την κοινωνία που παρατηρείται το εκάστοτε φαινόμενο. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Μια συζήτηση που ταιριάζει κάπως, θα λέγαμε, και στο κλίμα των ημερών, από την άποψη ότι σιγά σιγά μπαίνουμε και στη Μεγάλη Εβδομάδα, τίθενται ζητήματα της απώλειας, του θανάτου, της Ανάστασης. Νομίζω και οι αρχαίοι είχαν την ίδια ανάγκη, άσχετα με τον τρόπο με τον οποίο κίδευαν τους συγγενείς τους ή τους τα πρόσωπα που βρίσκονταν ψηλά στην ιεραρχία. Ναι, ακριβώς. Η σημασία των νεκρών στην αρχαιότητα ήταν... Ναι, πείτε μου. Ναι, αυτό ακριβώς. Ήταν... Και αυτοί είχαν την αίσθηση για τους ανθρώπους τους... Δεν τους αγαπούσαν λιγότερο για να τους κάψουν. Όχι, σε καμία περίπτωση. Ίσα θεωρώ ότι οι άνθρωποι στην αρχαιότητα αγαπούσαν πολύ περισσότερο τους νεκρούς τους από ό,τι κάνουμε εμείς σήμερα, δυστυχώς. Καθώς φαίνεται ότι ο τρόπος με τον οποίο επέλεγαν να μεταχειριστούν τους νεκρούς τους ήταν πολύ πιο πολύτιμος από τον τρόπο με τον οποίο επιλέγαν να μεταχειριστούν τους ζωντανούς. Τι εννοώ με αυτό? Για παράδειγμα, βλέπουμε την προανακτορική εποχή, τρίτη χιλιετία επαναλαμβάνω, τα νεκροταφεία να είναι πολύτιμες κατασκευές με πλούτο και γενικά χαρακτηριστικά τα οποία δείχνουν μια επένδυση σε αυτούς τους χώρους. Ενώ σε αντίθεση τους οικισμούς όπου μέναμε ζωντανοί να είναι πολύ, ας πούμε, απλοί, χωρίς ιδιαίτερες κατασκευές και σχετικά φτωχοί. Μάλιστα. Ενώ τα νεκροταφεία τους είναι πολύτιμα, πλούσια, με πολύτιμα κτερίσματα. Αν επισκεφτείτε το Μουσείο Ηρακλείου, για παράδειγμα, στην πρώτη αίθουσα που είναι τα προϊστορικά νεκροταφεία, όλος αυτός ο πλούτος που θα δείτε προέρχεται από νεκροταφεία. Που αυτό κάτι σημαίνει, ότι επιλέγω να δώσω σημασία στους νεκρούς μου περισσότερο από αυτό που δίνω κατά τη διάρκεια της δικής μου ζωής. Mm-hmm. Οπότε θεωρώ ότι οι νεκροί ήταν καθοριστικοί στη διαμόρφωση των κοινωνικών σχέσεων ανάμεσα στα μέλη της κοινότητας και με λίγα λόγια μέσα από τους προσπαθούσαν οι ζωντανοί να χτίσουν κοινωνικές σχέσεις, να αναδειχθούν έναντι των άλλων ή να δηλώσουν μέσα από τις πρακτικές που υιοθετούν τη δική τους διαφορετικότητα. Μάλιστα.
Πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά, κύριε Χατζηκωνσταντίνου. Κάντε τελευταίο πριν σας αποχαιρετήσουμε. Από τι ώρα είναι το... Η δράση μας ξεκινάει από τις 10 το πρωί στον Σοκαρά. Μάλιστα. Και θα κρατήσει μέχρι τις αργά το απόγευμα. Ναι, η ώρα περίπου, μέχρι να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Έχουμε εξασφαλίσει και κάποια κεράσματα για τους επισκέπτες μας. Από τοπικές επιχειρήσεις που μας έχουν βοηθήσει. Οπότε θα χαρούμε πολύ να σας δούμε και από κοντά. Σας ευχαριστούμε. Εμείς σας ευχαριστούμε. Καλή επιτυχία σε αυτό το πρόγραμμα και στις προσπάθειές σας. Και ευχαριστούμε πολύ για τη γνώση που δίνετε σε εμάς. Καλή συνέχεια λοιπόν. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς.